οι κυβερνήσεις του, η Ευρωπαϊκή Ένωση, διπιέζουν τους μισθούς, κόβουν παροχές. Μας λένε ότι όλα αυτά είναι θυσίες που πρέπει να κάνουμε για να βγούμε από την κρίση και να έρθει η ανάπτυξη. Λένε ψέματα. Πεζομίζουν το λαό για να εξασφαλίσει το μεγάλο κεφάλαιο. Δεν κάνουμε βήμα πίσω από τις σύγχρονες ανάγκες μας. Οργανώνουμε τη δράση μας. Οι συγκοινωνίες είναι κοινωνικό αγαθό και πρέπει να είναι στην υπηρεσία της εργατικής τάξης και των λαϊκών στρωμάτων. Οι επιτροπές ανέργων μαζί με τις λαϊκές επιτροπές, κομμάτι των ΠΑΜΕ και των συμμάχων του, πήραμε πρωτοβουλία να μαζέψουμε υπογραφές για να απαιτήσουμε δωρεάν κάρτα για όλα τα μέσα μεταφοράς. Κλιμακώνουμε τον αγώνα μας. Να γίνει υπόθεση κάθε εργαζόμενου ανέργου που θα στήσει τον πλούχο που ανήκει στα φτωχά λαϊκά στρώματα η διεκδίκηση δωρεάν μετακίνηση στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Απαιτούμε εδώ και τώρα δωρεάν κάρτα περιορίστων διαδρομών στα μέσα μαζικής μεταφοράς για όλους τους ανέργους χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Για όλους αυτούς που εργάζονται περιστασιακά και δεν μπορούν να έχουν κάρτα ανεργίας. Για τους συνταξιούχους, για τους φοιτητές, για τα ΑΜΕΑ, για τους μαθητές, τους κομμωτές των εμόλεπτων και δημοσίων ιές. Εργάτια μπροστά! Τώρα μια γροθιά! Γκρέμισε μνημόνια και αφεντικά! Εργάτια μπροστά! Τώρα μια γροθιά! Γκρέμισε μνημόνια και αφεντικά! Ταμεία, θυσία και την πλουτοκρατία, την κρίση να πληρώσει η ολιγαρχία. Ταμεία, θυσία και την πλουτοκρατία, την κρίση να πληρώσει η ολιγαρχία. Κρίση, ανεργία, ούτε ένα ευρώ για την πλουτοκρατία.